Γεια και χαρά, φίλες και φίλοι του καναλιού. Νίκος Κονσολχάντερ εδώ. Καλά Χριστούγεννα να ευχηθώ με υγεία, με αγάπη, να φωτίσει τις καρδιές σας το φως το αληθινό, να γουστάρουμε όλοι να μας για Πάσχα, για Πάσχα. Για Πάσχα, εντάξει. Και λάβουμε το πνεύμα εμπουράνιο. Αυτό. Είναι Χριστούγεννα, λοιπόν, να περνάμε. Δηλαδή θέλω να περάσω αυτό, ότι να είμαστε όλοι καλά, να γουστάρουμε τέτοιες μέρες, είναι ιδιαίτερες. Και σήμερα τι βλέπετε εδώ, βλέπετε ένα πολύ ιδιαίτερο παρεάκι. Τους ξέρετε όλους από βίντεο μου, έτσι, δηλαδή Θάνος, ο pro player που δεν έχει αφήσει fighting όρθιο, χάνουμε από όλους. Ο Γιάννης, εντάξει, τον ξέρουμε τον Γιάννη. Αυτός πάντα. Με Θάνο, πολλά βίντεο, εξαιρετικός συλλέκτης γνώσης και σε video games και σε toys κτλ. Εντάξει, Mikey's Joystick, τώρα δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Εγώ πρέπει να μείνω εδώ, δηλαδή να συζητήσουμε σε μένα. Παίρνω τους όλους και να πω. Ο Θεός. Ο απολύτως. Εμένα με ξέρετε. Και το Σταύρο φυσικά το ξέρετε. Έχουμε κάνει τρία βίντεο. Μέλος των πολύ καλών φίλων των Retro Computer GR. Και σήμερα είμαστε εδώ για ένα ιδιαίτερο εορταστικό επεισόδιο. Το οποίο θα μου αφήσετε λίγο να κάνω μια μικρή εισαγωγή για το τι θα δούμε και πώς θα το δούμε αυτό και πώς είχατε την τύχη, έχετε την τύχη, πείτε όπως θέλετε, είχα την τύχη να το πάρω για να το δούμε. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει σχετικά με ένα βίντεο το οποίο μου εμπιστεύτηκε ένας άνθρωπος πριν από 1,5 χρόνο. Είναι ο κύριος Χρήστος, δούλευε στην Seitoch, στην Nintendo, Ελλάς, τότε. Μου εμπιστεύτηκε για το κανάλι μου, επειδή έχει δει τη δουλειά μου και τα λοιπά και του αρέσει αυτό που κάνω. Μου εμπιστεύτηκε λοιπόν πέρσι το καλοκαίρι ένα βίντεο το οποίο πρακτικά δεν έχει ξανανέει πουθενά αλλού, δεν το έχει δώσει πουθενά ο άνθρωπος, το είχε δικό του προσωπικό αρχείο και μου είπε: Νικόλα, θέλω να το πάρεις και να κάνεις χαρούμενους ανθρώπους στην κοινότητα, το community, ανθρώπους που μπορεί να δουν τον εαυτό τους εκεί, για ένα βίντεο από εκείνον τον διαγωνισμό του Μινιών το 1992, Φλεβάρι. Φλεβάριος Μάρτι κράτησε και είχε αρχίσει το warm-up τα Χριστούγεννα του 91 στο Μινιών. Ένα βίντεο που έχουμε φανταστεί πολύ ότι μπορεί να υπήρχε, βλέποντας κάποιες φωτογραφίες, πολλοί πιστεύαμε ότι δεν υπήρχε. Εγώ, ας πω την αλήθεια, ήμουν κάπου στη μέση και εν τέλει αυτό το βίντεο ήρθε στα χέρια μου. Θα μου πεις γιατί δεν το ανέβασες τώρα εσύ 1,5 χρόνο, δεν την έκανες κάτι. Έψαχνα να βρεις μια καλή αφορμή, έτσι δεν είναι? Έψαχνα να βρω μια καλή αφορμή. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να το δρομολογήσω για πέρσι, 25-12 Χριστούγεννα, ένα χρόνο ακριβώς μετά από εκείνο το επικό βίντεο της Ιτότσου με τους ανθρώπους, τον κύριο Λεκόπλα και τον κύριο Δημήτρη Παυλή, με τους οποίους είχα ήδη συνομιλήσει και είχαμε συμφωνήσει να έρθουμε εδώ να κάνουμε το βίντεο. Απλά λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων και των δύο κυρίων δεν κατάφερα πέρυσι τα Χριστούγεννα να ανέβει. Οπότε αναγκαστικά δεν είχα λόγο να το ανεβάσω κάποια άκυρη στιγμή, Πάσχα, καλοκαίρι και αυτά. Έπρεπε να αφήσω άλλον ένα χρόνο να περάσει για να έρθει Χριστούγεννα. Η αλήθεια είναι ότι πάλι ήταν να ξανάρθει ο κύριος Λεκόπουλος, ο κύριος Παυλής. Δεν το προλάβαμε. Επιφυλάσσομαι για κάτι σύντομα. Οπότε για να μην χαθεί πάλι αυτή η μαγική περίοδος των Χριστουγέννων, αποφάσισα αυτό το βίντεο να το κάνω μαζί σας. Ο άνθρωπος που μου το έχει δώσει είναι ο κύριος Χρήστος, όπως είπα πριν. Τον ευχαριστώ θερμά για αυτό το βίντεο. Πραγματικά δεν έχω λόγια και πιστεύω ότι ούτε εσείς θα έχετε λόγια με αυτό που θα δείτε. Νομίζω ότι... Να το δούμε πρώτα. Ποιο είναι τώρα το κόνσεπτ? Ναι. Επειδή είναι σε κασέτα, η αρχική σκέψη ήταν να το βάλω το βίντεο, να το δούμε στην οθόνη πίσω την 55R, την HD. Όμως αυτή η τηλεόραση δεν έχει SCART, σαν κάποιες παλιές HD που είχαν SCART. Και επίσης δεν είχα και το... δεν μου δούλευε καλά το SCART του HDMI, για να το βάλω να το δούμε εκεί. Αλλά επειδή το κλίμα είναι αυτό πιο ρετρό, πιο 90s, πιο nostalgia, αποφάσισα να μπει σε CRT, να είναι όπως θα έπρεπε να δειχτεί μια κασέτα με ένα VHS,
και να το απολαύσουμε. Αυτό. Έτσι. Οπότε να δούμε αυτή τη γλύκα, να ταξιδέψουμε μαζί με αυτό το βίντεο σαν να το βλέπαμε κάπου αλλού τότε στα 90 σε μια CRT TV. Να κάτσουμε όλοι κάτω στο χαλί με τα μελομακάρονα, τους καφέδες μας, τα δεν ξέρω εγώ, you name it, και να περάσουμε ωραία, και μετά θα υπάρξει και ένας πολύ ωραίος διαγωνισμός μεταξύ μας στο παιχνίδι που θα δείτε στο βίντεο, που θα παίξουμε ακριβώς το ίδιο με τους ίδιους κανόνες, για να δούμε ο νικητής εδώ της παρέας τι δυνατά δώρα θα κερδίσει. Έχω να, την υπομονησία. Να είστε, τα δώρα είναι πολύ δυνατά που θα δώσουμε στο τέλος του βίντεο, να τα περιμένετε. Πριν περάσουμε παιδιά στο βίντεο, σας είχα ζητήσει όσοι μπορούσατε να φέρετε κάποιο παιχνίδι ή NES ή Game Boy, το οποίο σας έχει σημαδέψει από τότε. Πάμε λίγο από εδώ, πάμε. Εγώ δεν έχω φέρει κάτι, δεν είχα κάτι. Δεν είχε τίποτα. Ήσουν στρατό. Ήμουν στρατό. Εγώ το Μινιόν, παιδιά, έτσι εν συντομία, ναι, το γνώρισα άλλου είδους εποχή, άλλες εποχές. Mm-hmm. Μινιόν πήγαινα, πρέπει να ήταν τέλη 70s, κάπου εκεί, ίσως και λίγο 80s. Την εποχή που είναι αυτό το βίντεο. Εντάξει, ήμουν πιο μεγάλος από όλους. Έχω όμως αναμνήσεις από το Μινιόν τον παλιών εποχών, ας πούμε. Mm-hmm. Θυμάμαι τα παιχνίδια, όχι απαραίτητα αυτά τα παιχνίδια, έτσι. Γιατί εκείνη την εποχή που πήγαινα εγώ, άντε να υπήρχε το Atari 2600. Ναι. Τέλος πάντων, θυμάμαι πάρα πολλά πράγματα που είχαν κάνει εντύπωση κυλιόμενες στις σκάλες που ανεβαίναμε πάνω. Ήταν οι πρώτες. Ήταν οι πρώτες, ναι. Έχω αναμνήσεις από το Μινιόν, δυστυχώς όμως όχι τέτοιες. Και λέω δυστυχώς γιατί θα το ήθελα πραγματικά. Mm-hmm. Αλλά ναι, τα παιδιά πιστεύω που είναι νεότεροι, ας πούμε, από μένα. Εγώ δεν είχα πάει στο Μινιόν ποτέ. Δεν έχεις πάει. Όχι, δεν είχε τύχει. Και τώρα μου κάνει εντύπωση που λες για τις κυλιόμενες σκάλες, γιατί τώρα εμείς το έχουμε de facto αυτό. Ναι. Τότε, εγώ δεν μπορώ να σε καταλάβω τώρα το σοκ που βάρεσες εσύ τότε βλέποντας χιλιόμενες σκάλες. Ήταν στενές, αλλά όταν έπαινα έτσι, ναι, λέω, πού έχω έρθει. Ναι. Και να πω και κάτι, μια πολύ σύντομη έτσι παρένθεση. Δυστυχώς ήταν μια εποχή που πουλούσαν κάτι κοτοπουλάκια, ζωντανά κοτοπουλάκια. Αυτά στις λαϊκές, στα παζάρια. Ναι, ναι, και παπάκια. Τα πουλούσε και το Μινιόν, παιδιά, αυτά, και τα παίρναμε. Όντως. Σε κάτι κουτάκι που τα σε κουτάκι. Έλα, τα είχαμε στο σπίτι, αλλά βέβαια αυτά δεν ζούσαν. Δεν ζούσαν. Αυτά, άμα κάτσε να το σκεφτείς τώρα, τότε είμαστε παιδάκια και δεν το καταλαβαίναμε. Το θεωρώ τραγικό. Αλλά αυτό είναι μια παρένθεση. Κοίτα, να σου πω κάτι. Άσχετο, ναι. Από το οποίο λέμε σήμερα. Δεν νιώθανε τότε, αλλά να σου πω κάτι. 15 είχαμε πάρει μια χρονιά. 5 εγώ, 5 ένας αδερφός μου, 5 και ο άλλος δίπλα. Ένα δεν σας έφερα. Τα πήρε όλα η γιαγιά μου στο χωριό γιατί τα μεγαλώσαμε. Ναι, ναι, ναι. Όλα και τα 15. Ζήσαν το πάρτε. Αλήθεια. Όλα. Και δύο πάπιες είχαμε πάρει, η μία έπεσε με την ταράτσα. Ναι. Είχε περίεργη να δει τι είχε από κάτω. Ναι, ναι. Καλά. Δεν το εξετάζω αυτό. Ρε, όλα είχαν ζήσει, σου λέω. Οπότε εσύ δεν έχεις παιχνίδι. Δεν έχω, όχι, όχι, δεν έχω ανάγκη. Εντάξει, δεν πειράζει. Όπως το καλοκαίρι της ίδιας χρονιάς του 92 πήρε Super Nintendo Mystic Fighter. Το πήρα το χειμώνα του 92. Το χειμώνα. Το λίγους μήνες μετά. Ναι, έδωσες πόρνο τότε εσύ. Εντάξει, outsider. Εγώ το story μου, ίσως το έχετε ακούσει όσοι με παρακολουθείτε και παλιότερα. Εκείνα τα Χριστούγεννα, 24 12 του 91, με πάει ο πατέρας μου. Ήδη είχα το Game Boy ένα χρόνο πριν έρθει Nintendo στην Ελλάδα και μου παίρνει αυτό εδώ παρέα με το Zelda, έσκασε περίπου 130.000, κάπου εκεί, 110 είχε αυτό, 15 είχε το Zelda. Ήμουν 9 χρονών, είχα πάθει σοκ με όλη αυτή τη φάση, ακόμα δεν θα το ξεχάσω αυτό το σκηνικό. Και φυσικά υπήρχαν ήδη στημένα stands από τα Χριστούγεννα της Nintendo, πρόμο νέας εταιρείας των Μινιών, μπορούσες να παίξεις και Game Boy στα stand και NES. Και ο διαγωνισμός που θα δείτε είναι... Πόσο χρόνο ήσουν, Νίκο? Ήμουν 9 χρονών. 9 χρονών. Ήταν το 91. Τι έχεις πάσει 9 χρονών? Εγώ... Πρώτη δημοτικού, Δευτέρα. Όχι, 9 χρονών ήμουν πέμπτη. Ναι, πέμπτη, Όχι, τετάρτη. Το 96 πάμε πρώτη... Όχι, ήμουν τετάρτη δημοτικού, ναι. Και τέλος πάντων ήξερα ότι αυτός ο διαγωνισμός θα γινόταν μετά, γιατί εγώ επειδή έμενα πολύ κοντά στο Μινιόν, στο γαλάτσι μου, δύο ευθείες, με τη μάνα μου πηγαίναμε τουλάχιστον δύο φορές το μήνα. Σαν βόλτα, σαν ψώνια. Οπότε εγώ ήξερα τι έπαιζε, τι ερχόταν. Έβλεπα ανακοινώσεις και διαγωνισμούς. Και θυμάμαι και την αίθουσα μετά όταν άρχισε να φτιάχνεται το event, να στείνεται τον Φλεβάρι. Θα σας περάσω τώρα μια εικόνα από το Pixel. Είναι άδεια η αίθουσα και θυμάμαι να κάνω έτσι τις κουρτίνες και να κοιτάω μέσα το setup. Μετά εννοείται ότι πήγα, έπαιζα στα stands, δεν πήρα μέρος σε διαγωνισμό. Ντρεπόμουν όπως είπα κτλ. Όχι, δεν το είχα πει αυτό, το κόβω, το είχα πει μετά.
Δεν έπαιξα εκεί γιατί ντρεπόμουν και θυμάμαι όμως πάρα πολύ όλο αυτό το σκηνικό που και εγώ, να ξέρετε ότι το έχω αυτό το υλικό τόσο καιρό, δεν έχω κάτι παιδιά, πραγματικά μα το Θεό, δεν το έχω δει όλο. Το έχω δει αποσπασματικά, είχα πάθει σοκ, ρίγη ιδέως και ήθελα να το δω παρέα είτε με τον κύριο Λεκόπουλο τον κύριο Παυλή, είτε αν δεν θα... Ήθελες κάποιον δίπλα σου, ναι, σε μαστίξει. Ναι. Ήθελα να το νιώσουμε. Οπότε και εγώ ουσιαστικά σήμερα θα το δω πρώτη φορά στη βιντεοκασέτα αυτή. Ολόκληρο. Και νομίζω, Μάκη, εσύ τώρα μου έχεις πει δεν είχες πάει ποτέ Μινιόν. Δεν είχα πάει, ρε φίλε, αλλά είχα ακούσει διάφορες καταστάσεις με το Μινιόν. Εγώ, δηλαδή, θυμάμαι τον εαυτό μου που μου λέγανε κάποιοι μπαρμπάδες μου. Είχαμε πάει στο Μινιόν αυτό, είχαμε πάει στο Μινιόν εκείνο. Είχαν φέρει και κάποια πράγματα στο σπίτι από το Μινιόν. Τώρα που πείσαν δεν κάνει, γιατί δεν κάνει τη σακούλα. Ναι, εντάξει. Και αυτά τα σακούλα ήταν. Θυμάμαι μόνο μια ιστορία που μου είχε πει ένας θείος μου που είχε ένα βίντεο. Τότε ήταν λίγο δύσκολο να πάρεις βίντεο. Βίντεο που να βλέπεις βιντεοκασέτες, έτσι. Και καινούριο. Και πάμε στο σπίτι του μπάρμπα μου αυτό και το βλέπει ο πατέρας μου και του λέει: πήρες βίντεο, θέλω και εγώ να πάρω ένα, του λέει, γιατί το σκεφτόταν και ο πατέρας μου τότε. Ναι. Και του λέει: δεν τα αγόρασα, του λέει: το κέρδισα. Του λέει: πώς το κέρδισες, του λέει ο πατέρας μου. Το Μινιόν είχα πάει, του λέει, εδώ με την οικογένεια, κόρη και τη γυναίκα του, ρε παιδί μου τέλος πάντων. Και λέει στο Μινιόν στα μεγάφωνα: όποιος έχει ένα δεκαράκι δραχμή. Αν μου το έχει ξαναπεί αυτό. Ναι. Να έρθει, λέει, στο ταμείο να παραλάβει, λέει, ο πρώτος που θα έρθει, λέει, και θα έχει αυτή τη δραχμή. Θα έρθει, λέει, στο ταμείο και θα του δώσουμε ένα δώρο. Είχα κατεργηθεί, δηλαδή ήταν. Η τρύπια. Και είχε. Κυκλοφορούσαν. Τότε είπε. Εσύ είχε το πορτοφόλι σου. Στα κλειδιά ήταν τρύπια. Δεκαράκι τρύπια. Πολλοί το είχαν, ρε. Πολλοί το είχαν τότε στα κλειδιά το δεκαράκι το τρύπιο. Τώρα δεν δύσκολα να βρει για να βάλει. Ναι. Και πήγα, λέει, στη σφαίρα. Και το πήρα, μου δώσαν το βίντεο. Δεν ήξερα τι τώρα θα ήταν, αλλά πήρα το βίντεο. Αυτό ξέρω από το Μινιόν. Και το έκανε συνέχεια. Ήταν εορταστικές μέρες. Γιατί εγώ είχα πάει εκεί, μικρό σε ηλικία, από τα κάλαντα. Με γύρναγε ο πατέρας μου από τους θείους και τις θειάδες, ρε παιδί μου, να πούμε τα κάλαντα γιατί δίνανε χαρτί, όχι μαλακίες τώρα. Να πάρουμε και κανένα δώρο εμείς. Κατάλαβες, γιατί πόρτα-πόρτα τι δίνανε, 50 δραχμές. Δεν δίνανε πολλά, 100 δραχμές εκεί. Άντε, άμα ήταν κανένας που ήμασταν και συμμαθητές και ήταν η μαμά του, να μας δώσει κάνα 500 και ήμασταν δύο να τα μοιραστούμε. Μετά μας έπαιρνε τον αδερφό μου, πηγαίναμε όλη την κύρα στους μπαρμπάδες, χιλιάρια. Έτσι, και πηγαίναμε. Φανταστείτε εποχές τώρα, έτσι. Να δίνεις μια τρύπια δεκαετία. Να δείχνεις μια τρύπια δεκαετία. Δεν ήταν σε λειτουργία αυτά. Έτσι. Απλά την είχε στα κλειδιά γιατί ήταν. Το κατάλαβα. Και να σου δίνουν ένα βίντεο. Δηλαδή. Ναι. Τώρα δεν το καταλαβαίνει κάποιος αυτό. Είναι σαν να σου δίνει, σαν να πας στο μια δεκάρα. Και να σου δίνουν τι να πούμε τώρα, ένα PlayStation, ξέρω. Τώρα κάνεις comments στο Instagram και πήγες ένα PlayStation. Ναι, το έκανα το Minion, το έκανες διάφορα τέτοια. Ναι, είχα ακούσει διάφορα τέτοια. Είναι τρελό. Παιχνίδι που έχεις να συνδέσεις εκείνη την εποχή. Παιχνίδι, αυτό που μου είπες δηλαδή. Game Boy NES. Game Boy, ρε φίλε, εκείνη την εποχή. Τα έχω εδώ πέρα να τα δείξω αυτά τα δύο. Ποια είναι, εντάξει. Είναι το Super Mario Land 2 και το 1. Γεύος. Αυτά τα δύο. Εντάξει. Εμένα, όπως καταλάβατε, είναι το Super Mario Bros. Που ήταν bundle με την κονσόλα και το Zelda που σας έδειξα, που τα πήρα εκείνη τη μέρα 24-12-91 και ξεκίνησε η όση μου. Αυτό το είχα παίξει και Χριστούγεννα, αυτό το είχα παίξει και καλοκαίρι. Εντάξει, αλλά τα επιτελική Game Boy είναι... Connection. Θάνο. Λοιπόν, εγώ έχω ξαναπεί και περισσότερο και πιο παλιά ότι με τη μητέρα μου πηγαίναμε συχνά στο Μινιόν, δηλαδή 5-6 φορές το χρόνο, στάνταρ. Ναι. Και από τα Χριστούγεννα του 87 που θυμάμαι καλά μέχρι και το 91-92 που φτάσαμε στο event που είπαμε, θυμάμαι ακριβώς τα σκηνικά, τις βιτρίνες, τα ράφια, με το NES πολύ έντονα το δεξί ράφι που ήταν εκεί πέρα και με τα παιχνίδια. Ναι. Και το διαγωνισμό, αλλά επειδή δεν υπήρχε ενημέρωση, νομίζω μόνο στη τηλεόραση σποτάκι μπορεί να έχει παίξει ότι θα γίνει. Δεν θυμάμαι καθόλου για τηλεόραση. Σίγουρα το Pixel είχε γράψει πολύ πιο πριν. Πόσοι παίρνανε Pixel τώρα στην Αμερική. Ναι, αυτό. Το είχα δει τα Χριστούγεννα το διαγωνισμό. Ντρεπόμουν, η αλήθεια είναι. Και εσύ. Ναι, ντρεπόμουν. Δηλαδή, λέω τώρα να πάω ξαφνικά μόνο να γραφτώ. Ναι. Και ήμουν στο γύρω-γύρω, μήπως και περίμενα ότι θα πούνε ποιο παιδί δεν έχει γραφτεί να έρθει να παίξει. Ναι. Να σε καλέσουμε, ναι. Δεν υπήρχε. Ναι. Και πέρασε τον ντούκο αυτό πράγμα, δεν πειράζει. Εντάξει. Αλλά μπορεί να μην έπαιξε, αλλά το θυμάμαι ακριβώς στο σκηνικό, σαν ήμουν και πάλι. Οπότε όταν πεις το... Έκανες σαν θεατής. Από πίσω, δεν... Έχει δει προφανώς. Ούτε πήγες μέσα, δηλαδή. Από μακριά. Οπότε αν δεις το βίντεο θα ταξιδέψεις τώρα 32 χρόνια πίσω, έτσι. Δηλαδή κάπου πίσω που δεν φαίνεται τίποτα είσαι εσύ,
Στη σκιά μου. Έτσι, έτσι. Ωραίος, ωραίος. Γιάννη, α, παιχνίδι, παιχνίδι από εσύ. Παιχνίδι με εκείνη την εποχή ήταν το Double Dragon 3. Το έφερες, ε. Ναι, ωραίο, αυτό το έπαιζε και στο, όχι το 3, το 1, νομίζω το Double Dragon. Το γιώναμε. Και στο Game Boy. Ήταν κάποια μεταφορά ακριβής. Ήταν ίδια δύναμη, ναι. Ωραίος. Απονιτέτω αυτό. Οπότε ανυπομονείς για βίντεο. Βέβαια, να δούμε τι γίνεται. Γιάννη, εγώ θα πω ότι δεν είχα πήγαινε στο μουστάκι. Δεν πήγαινα. Γενικά δεν είχα πάρει καν χαμπάρι ότι στο βιβλίο γινόντουσαν οι διαγωνισμοί. Ναι. Οπότε εγώ είμαι από αυτούς που περιμένει με αγωνία να δω τι έχω χάσει, τι γινόταν εκεί πέρα. Για να δούμε. Αυτό. Ο Μουστάκας πάντως που. Sorry που σε διακόπτω. Ναι, στο Περιστέρι εκεί πέρα δεν ξέρω αν έχει άλλο κατάστημα. Κάτω, στο αλλά κάτω. Έχει ένα τέτοιο που κατέβαινε 2-3 σκαλιά και ήταν μέσα τίγκα. Ίδιο, τίγκα φίλε. Σέγκα, Νιτέντο. Ναι, και με τζαμαρίες και κάτω τα δέντια και ο πολιτής από πίσω και να σου κάνει τα ραβέρια. Είχα πάει κάποιες φορές. Μου στάκασε πήγε μόνο Περιστέρι τότε. Δεν ξέρω. Εγώ σε αυτόν πήγα. Στον Μπουρνάζι εκεί κοντά. Και τον Τιλιντάλι θυμάμαι πάλι. Εκεί δεν θυμάμαι όμως να είχε video games. Δεν θυμάμαι καθόλου. Και το Αστέρι που ήταν παράλληλα αυτά τα δύο ήταν μαζί. Και Γιάννη. Και για να το παίξω σνομπαρία σε εγώ. Γιατί δεν είχα. Θα το παίξω καινούργια γενιά. Εγώ έχω Super Mario Run. Έπρεπε να το διαβάσω. Αυτά. Ωραία. Γιάννη. Οκ. Διαφορετικός. Αναπανάληπτος ο Γιάννης. Αναπανάληπτος. Θάνο, για πες εσύ εγώ, τώρα. Εγώ φίλε δεν έχω τώρα, από εκείνη την εποχή επειδή ήμασταν Γερμανία δεν έχω κάτι για σχέση με μηνιών. Αλλά εντάξει, θα αφήσω εδώ να μιλήσει από μόνο του. Μπορεί να το πάρω δύο. Καταπληκτικό πόρτ. Με πώς και έτσι, γιατί φάει την παιχνίδι εσύ. Ω, πρώτη φορά που το είχα δει το Mortal Kombat, χριστή επάνω μου με τα φατάλι. Πρώτη φορά μου λέει, κάνει και φατάλι τη μιλή. Φίλε, καταπληκτικό, μαγεία, παιχνίδι. Πάρα πολλά μυστικά για την εποχή, δηλαδή είχαν βάλει μέσα τα πάντα. Και τι άλλο, ήθελα να πω γι' αυτό, ότι αυτό το πόρτ, να ξέρεις, είναι πολύ καλύτερο από το Game Gear. Okay. Κι ας είσαι ζεγκάγιας, συγγνώμη. Τότε ήμουν ανοιχτή. Του μιλάτε του κύριου. Τότε ήμουν ανοιχτή. Νίκο, αλλά εδώ κερδίζει. Σέγκα έγινα μετά. Πήγα Dark Souls. Από ποια άποψη είναι καλύτερο από τα frames και καλά. Όχι, ρε φίλε, σαν gameplay εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο από το Master System. Νομίζω ότι κι ας έχει χρώμα και κι ας λέει και fight. Λίγο πιο αργό αυτό. Νομίζω ότι επειδή είχε πιο καλύτερο flow λόγω του ότι ήταν. Έχει και καλύτερο flow, νομίζω. Παίζει πιο αργό για μένα. Το άλλο κάνει κάτι κοψίματα όμως ρε φίλε στο Game Gear θυμάμαι. Ναι, λίγο κάνει κάτι. Αυτό δεν κάνει κοψίματα, είναι πιο αργό αλλά είναι flow. Το άλλο είναι κάνει κάτι κοψίματα. Ναι, σχεδόν. Οκ. Οπότε, άρα και εσύ σαν τον Γιάννη δεν έχεις ιδέα, οπότε όχι, περιμένεις. Γιατί εγώ είχα ιδέα. Ναι. Δεν πειράζει Γιάννη, έχεις. Λοιπόν, παιδιά, αρκετά μεγάλος ο πρόλογος, αλλά έπρεπε να δείξουμε τι και πώς έρχεται και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάμε να κάτσουμε στο χαλί, δίπλα στο δέντρο, να φάμε και τίποτα, να πιούμε και να δούμε για πρώτη φορά στα χρονικά μια βιντεάρα. Δεν πιστεύω να βγάλεις παστούρμα με το ίδιο. Θα δω, μπορεί να πω μετά, τι θα κάνουμε. Τα δώρα που σας έχω ετοιμάσει, αφήστε τώρα, τα δώρα είμαστε. Λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν, και εδώ ήρθε η μεγάλη στιγμή η οποία βλέπετε τη γράφη και δίνω, μια και είναι ο Μάκης πιο κοντά και δεν είμαι ο Fantastic Four εγώ, δίνω στο Μάκη να βάλει το ιερό δισκοπότηρο για πρώτη φορά στα χρονικά για να δούμε. Εγώ το έχω δει. Να το κάνω αυτό, φίλε. Στο Super NES το βάζει. Ναι. Στο NES την έβαλε. Θυμίζει τις εποχές που γράφαμε τα νυχτερινά, τα Chicago Bulls, τα Jordan και αυτά. Ναι. Για να τα δούμε την επόμενη. Λοιπόν, εγώ να πω ότι στον 1,5 χρόνο που την έχω, έχω δει αποσπασματικά, δεν έχω κατά το όλο. Γιατί δεν θα μου χαλάσει τη μαγεία. Οπότε πρακτικά είναι first reaction, σαν να το βλέπω και εγώ πρώτη φορά. Και να μοιραστούμε αυτή τη φάση. Λοιπόν, πάμε, play. Ναι. Φέρε και το χειριστήριο να βάλουμε φωνή γιατί λέγαμε θα είναι χαμηλά. Πάει το χειριστήριο. Ωπα, μηνιών! Πάμε. Λες και ξεκινάει η ταινία του Τσάκο να είναι μαλάκα, ε. Καλό. Λοιπόν. Η μουσική είναι χαρακτηριστική, ρε. Έλα. Είχε πάει καταρχήν κανείς. Εγώ είχα πάει. Το είχαμε πει, εντάξει, το πάμε πριν. Εμείς ξέρουμε πάλι τα ίδια, τώρα τι. Λοιπόν, Μάικ, εσύ που δεν είχες πάει. Ναι. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Αυτό Νίκο, αυτή η αίθουσα εδώ πέρα. Δηλαδή είναι μέσα εκεί που πουλάνε τα παιχνίδια. Ήταν στον 7ο ή 8ο, δεν θυμάμαι. Μήπως να το χαμηλώσουμε λίγο γιατί δεν ακουγόμαστε καλά.
Λέω τον εγώ. Πάρε εδώ το μωρό, όπως το βλέπεις. Δεκαετία 90. Ρούχα. Ήταν σε έφυση. Μια δασκάλα, δηλαδή. Εγώ σου λέω να μιλήσω το κέλιο, γιατί ακουγόμαστε καλά στην κάμερα. Αλλά δεν θα ακούγεται. Μήπως να πατάει παύση όταν είναι να σχολιάζουμε. Όχι, πάμε. Λοιπόν, εδώ είναι τα sections από ό,τι έχω καταλάβει του τελικού. Μισό λεπτό. Σε ρώτησα πριν. Είπες ότι εδώ μέσα σε αυτό το χώρο που ήταν τα video games. Ήταν αίθουσα που την είχαν για δεξιώσεις. Α, για δεξιώσεις. Τα παιχνίδια ήταν πιο κάτω. Αυτές οι φόρμες. Δηλαδή σε αυτό το μέρος τώρα εδώ, αυτό το σκηνικό της δεκτής που θυμάσαι. Εκεί είχαν φτιάξει και ένα, θυμάμαι ένα βίντεο που είχες ανεβάσει με ένα θεματικό του τοκικό. Αυτό είναι δύο χρόνια μετά. Εδώ μέσα το είχαν κάνει όμως. Μάλλον, ναι. Δεν θυμάμαι πάντα τον όρο, αλλά νομίζω ότι εκεί ήταν πάντα. Εκεί δεν είχε όμως να αγοράσει, απλά πήγαινες μέσα και βλέπεις το τσίρκο εκεί που είχαν φτιάξει. Είχε και ντάνες με σούπερ μου παιδί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ακόμα τα πλήρες. Λοιπόν, θα παίξουν για 4 λεπτά. Εγώ είπα το story. Δεν είδα. Έχω πάει, αλλά δεν είμαι στο βίντεο. Ντρεπόμουν, ήμουν 9 χρονών. Χαμήλωσε λίγο, χαμήλωσε λίγο, είμαστε καλύτερα. Εκεί είναι ιδανικό, πιστεύω. Απλά να ακούνε και οι φίλοι πιο καλά. Ο Μάκης δεν θέλει να ακούει κανένα τίποτα. Όχι ρε, δεν θα μπερδεύετε. Θα είναι ενοχλητικό, γι' αυτό το λέω. Δεν θα ακούμε τι λένε. Κάτσα να ακούσουμε. Δεν ακούμε εμείς τι λένε. Γι' αυτό είμαστε δίπλα. Και τώρα τι κάνουν εδώ πέρα, δηλαδή με συγχωρείς. Όποιος βάλει πρώτο σε 5 λεπτά παραπάνω σκορ εδώ. Ναι, πηγαίνανε νοκάουτ. Φτιάχνανε δηλαδή. Δηλαδή σαν 5 λεπτά ανοίξεις μαζί στις 10.000 ποντούς και οι άλλοι από κάτω σου 8.000, 7.000 σε χάνανε, έπαιρνες εσύ πέντε. Έπαιρνες θέση για να παίξεις στα νοκάουτς. Αυτό ο διαγωνισμός έτρεξε ένα μήνα, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο. Οπότε μέσα στο μήνα και σε συγκεκριμένες ώρες ανά μέρα κρατάγαν τα ονόματα, όπως είχε το πιο μεγάλο σκορ, πήγαινε μετά εκεί για να κερδίσει το μεγάλο έπαθλο που ήταν 160.000 δραχμές. Εγώ ήξερα ότι ο νικητής κέρδισε. Ένα Game Boy, είπε στην αρχή. Κάποιοι πήραν Game Boy, όχι όμως ο μεγάλος νικητής. Α, ήταν πιο πριν. Και πέρανε και κασέτες. Α, αυτός είναι ο μικρός διαγωνισμός οπότε με το Game Boy που βλέπουμε. Γιατί είπε αυτή εδώ στην αρχή ότι ο νικητής από τους 5 εδώ που θα. 5 ή 4 συμμετέχουν. Είναι ένας από τους πιο μικρούς διαγωνισμούς, ναι. Ναι, θα κερδίσει ένα Game Boy. Αυτό είπε. Αυτό τώρα που δεν ξέρω ακριβώς το βίντεο, γιατί το Pixel λέει άλλα, είναι ότι στο Pixel δείχνει έναν μεγάλο, έναν 17-18 χρονών ότι έχει κερδίσει. Εδώ που λέει τελικός, δεν δείχνει αυτό. Άρα υποθέτω ότι είναι ο τελικός της ημέρας και όχι του event όλου. Γιατί το Pixel που έχει κάνει στο τέλος, δηλαδή τον Απρίλιο το αφιέρωμα, δείχνει έναν άλλον άνθρωπο που έχει κερδίσει το μεγάλο τρόπαιο. Άρα αυτό είναι ένας καθημερινός τελικός. Εντάξει, είναι σημαντικό, παιδιά, που υπάρχει και αυτό, έτσι. Δηλαδή, είναι απίστευτο το γεγονός ότι υπάρχει ένα τέτοιο βίντεο από μια τέτοια εποχή. Χωρίς οργάντερ. Όταν λες καθημερινός τελικός, κάθε μέρα έκανε ένα τέτοιο διαγωνισμό. Ναι, ήταν για ένα μήνα. Έλα! Που κάθε μέρα σε κάποιους ζουγκάζα και πιο χαμηλά σκορ, παίρνανε καμιά κασέτα Game Boy, παίρνανε διαφημιστικά. Α, κάτι έπαιρνε και ο τελευταίος. Παίρνανε αναμνηστικά, παίρνανε. Δεν μου πιάνει τι πήρα, εγώ δεν πήγα καν. Πάμε, επόμενο σύστημα. Τι ηλικίε ήταν γενικά, πήγα να σου πω από 10 χρόνια και πάνω μέχρι 16 χρόνια. Αν υποθέτω μέχρι 17, 18. Κεφάλαια Θανάσης, είπε. Μαθητής σου, τίποτα. Όχι τίποτα, απλά το κεφάλαιο ήταν. Έχω ένα ξάδερφο δηλαδή που ονομάζεται τίποτα. Αλλά είναι μεγάλη ηλικία, νομίζω. Εν τω μεταξύ παίζει το soundtrack του παιχνιδιού, όχι από τις τηλεοράσεις. Το έχουν βάλει σε κάποια κασέτα μάλλον. Και πένα για λούπα. Ναι, για να παίζει λούπα. Όταν παίζει λούπα και πάει γρήγορα, στο τέλος όταν πάει και χάνει. Τι που κάνει καλά ο Μάριο. Τέλος ο χρόνος, πάμε για άλλο. Αλλά δεν έχει τα εφέ του παιχνιδιού. Γι' αυτό σου λέω είναι ένα άλλο soundtrack. Ναι. Δεν ακούγεται τώρα που χάνουν. Όχι, ρε, αυτό το έχουν βάλει και σου λέει σε 5 λεπτά θα σταματήσει ο διαγωνισμός. Αυτή μου την τώρα θα τελειώσει. Ναι, πάει πιο γρήγορα. Τέλειος ο χρόνος.
Αυτό είναι. Ναι, ναι, σωστό. Ό,τι κάνατε, κάνατε. Για να δούμε τις βαθμολογίες. Αυτό είναι. 146.000. Μπράβο. Πω πω, θα είναι τώρα αυτή, θα έχεις τα φιδιά σου κανονικά. Έλα, Χάνο, λέγε, προ. Εσύ δεν ήσουν εδώ τότε. Όχι, ήμουν Γερμανία. Τα βλέπεις στην Γερμανία, εσύ καλύτερα. Για το Μινιόν, εγώ το πρόλαβα στο κλείσιμο. Στο κάψιμο. Πώς το βλέπεις, μετά το κάψιμο. Το μορφωνιό εδώ, το Beverly Hills. Πώς το βλέπεις. Μα είχα το πιέσει. Ένα κιλό λακ. Και μετά λες, λες. Για τώρα είναι όλοι ξερισμένοι. Με λεμόνι. Με λεμόνι που βάζαμε. Θάνο, πώς το βλέπεις. Εντάξει, που γυρνάει ένα μνήσι. Θυμάμαι το σκηνικό του Βαβούρα εκεί πέρα μέσα. Είχες πάει. Είχα πάει, αλλά δεν πήγα, τρεπόμουν. Α, γιατί. Εντάξει, και εγώ το είχα. Εγώ ήμουν 9 χρονών. Αλήθεια. Βέβαια, εκείνα άλλα παιδιά που είναι και 7 χρονών. Αλλά εγώ τρεπόμουν, εντάξει. Μαλάκα, δεν τρεπόμουν. Εγώ φωνόμουν όπου φανταστείς. Εντάξει, είχα και εγώ τις ντροπές μου, ρε παιδί μου, σε άλλα πράγματα. Αλλά σε τέτοια που ήταν όλοι τις ίδιες ηλικίες δεν τρεπόμουν. Τους καβάλαγα κιόλας για να πάω εγώ τη θέση τους. Και εγώ ήθελα το Game Boy τότε, δεν ήθελα το Nintendo. Το. Θα μου έκανε το Game Boy. Αυτό δηλαδή, δεν ήθελες, ήθελες το Game Boy. Ξέρετε, ό,τι και μας έδινε, ήταν ευτυχισμένοι μας. Μπράβο, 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 μπράβο. Το πήρε, το πήρε ο Τσάκαλος. Θυμάμαι την πόρτα που έμπαινα από εκεί. Επίσης θυμάμαι και το ρομπότ πριν ξεκινήσει. Το είδα, το πήρε το Game Boy. Αλλά πρέπει να γίνει κάτι ακόμα για να το πάρει. Ή το πήρε. Α, ναι, πρέπει να ξανακάνουν αγώνα. Ναι, ναι. Κάνουμε νοκάουτς τώρα. Όντως. Τι είναι μετά. Έλα, έλα ο Μάριο. Έλα, Μάριο. Ήρθε από τα βάθη της χώρας του. Πού είναι, σε ποια χώρα. Καλό κουστούμι, φίλε. Δυνατό κουστούμι. Εγώ είμαι σίγουρος ότι άμα το έβλεξες εσύ αυτό το κουστούμι, δεν το έπαιρνες. Τώρα θα το βάλεις εδώ, θα το στολίσεις. Στο βίντεο που είχαμε κάνει με την Μητότσι, με τον Εγκόπλε και τον Παπλή, είχε πει ότι το κουστούμι, που ήταν για κάποιον τον διαγωνισμό, τον upcoming να ετοιμαστεί, ήρθε μόνο το κουστούμι και το κεφάλι που ήρθε και πήγε σε ένα event της Nintendo στο Dubai. Και είχαν πάθει κεφαλικό, πώς θα προλάβει να έρθει το κεφάλι του Dubai. Είναι λάθος στη μεταφορή και πήγε στο Dubai. Και τελικά τι φτιάξανε άλλο. Όχι, προφανώς ήρθε. Το προλάβαμε. Εντάξει, κάτι το δύσκολο. Το ρομπότ τι έχει εκεί. Το ρομπότ. Μην εστιάζεσαι, μην εστιάζεσαι. Δεν τους μιλάει κιόλας, αλλά δεν τα πούμε εμείς. Πιθανό. Μπορεί καμία. Δίνει πόνο πάντως, είναι κεφάτος Μάριο. Τα παιδιά αφοσιωμένα όμως, είναι Μάριο, κοιτάνε. Σε αυτό, επειδή το θυμάμαι και το έζησα, το είδα, ήταν μια μικρή Disneyland. Δεν είχαμε κάτι άλλο τεζό. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Να σε ρωτήσω κάτι, ο φίλος που σου στείλε το βίντεο, το τράβηξε για πάρτι του κάποιος δικός του φίλος. Νομίζω ότι το έχουν τραβήξει κάποιοι άλλοι αυτό το βίντεο από την Nintendo. Δηλαδή έβαλε κάποιον προφανώς φωτογράφο, παύλα, κάμερα από πέρατε. Πώς πειράζει ο γκάμις βαφτίσεις, προφανώς φέρανε σε αυτό. Αυτή λέω, μήπως είχε φέρει κάποιον αυτούς, γιατί σου λέει θα βάλω τη στολή, θα γίνει χαμός, θα πέσει γέλιο. Νομίζω ότι έχει κάνει ο άνθρωπος αυτό ο Θεός Χριστός. Όχι, όχι. Νομίζω ότι είναι από συνεργείο. Γιατί υπάρχουν και κάποια πλάνα που έχουν και προοπτική, αν θυμάσαι, που κάποιοι παίζουν, δηλαδή... Το χέρι σταθερό δεν είναι. Δεν είναι επαγγελματικό. Αυτό γιατί βλέπω ότι είναι συνεισαγωγικά περιποιημένο, ρε παιδί μου, με τα τότε μέσα εκεί της εποχής. Μπορεί να φέρει και στο... Μπράβο. Άρα για κάποιο σκοπό. Έλα, έλα ο Νίκη, τι τσίμπησε το Game Boy, αλλά δεν είναι ο τελικός. Οπότε παίρνω ένα Game Boy αβέρτα, έτσι. Αυτό πρέπει να είναι λογικά στην τελευταία εβδομάδα που αρχίζαν να μαζεύονται οι νικητές από όλο το μήνα. Ναι, μέχρι αρχές Μαρτίου. Δηλαδή ξεκίνησε μέσα Φλεβάρι και έγιωσε μέσα Μαρτίου. Οπότε ίσως να είναι αυτό, τα νικητές τελευταία.
Μάρτιο 92 τέλειωσε. Πω πω παιδιά, τότε πήγα φαντάρι. Τα ονόματα, παιδιά, τα ονόματα, επειδή μιλάμε τώρα και χάνουμε και χαβαλέ και δεν ακούγονται καλά, αν υπάρχει κάποιος που να το δει, θα τα γράψω όλα σε σχόλιο κάτω από το βίντεο. Θα σας βάλω όλους. Να, 29 Φεβρουαρίου, νικητής από τότε. Άρα είναι... Τέλος Μαρτίου, νικητά. Μέσα Μαρτίου. Οπότε τώρα πρέπει να είναι ο τελικός, μαζευτήκαν οι νικητές. Για το μεγάλο, για το μεγάλο. Δεν πρέπει να είναι ο μεγάλος. Γιατί κάπως λέω... έτσι όπως θα πρέπει, πρέπει να έρθει ο νικητής. Κάσε οπότε... αυτό, ρε, σήμερα, έτσι. Αυτό γράφει μέσα αναλυτικά τι γινότανε. Ναι. Ναι. Και εκεί το άλλο γράφει ότι θα γίνει ο διαγωνισμός στον νικητή στο μηνιό. Άμα δεις, γράφει πάνω δεξιά. Τι λες, α, έτσι ήταν δηλαδή η μάσκα. Και δεν φαίνεται καθόλου καλά. Όχι, έτσι ήταν. Αυτό είναι γένεια. Είναι άλλη τελείως. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε ότι ο νικητής είναι κάποιος άλλος. Οπότε υποθέτω ότι ο μεγάλος τελικός. Εκτός και να είναι μέρος του προσωπικού, να μην είναι ο νικητής και να έχουν βάλει τη φωτογραφία. Γράφει κάπου συγκεκριμένα ότι εδώ βλέπουμε τον νικητή στη φωτογραφία. Βλέπουμε λοιπόν. Καταρχήν φοράει άλλη μπλούζα. Έχει μεγάλο κατά την άποψή μου. Και κρατάει Game Boy. Άρα ίσως να μην είναι ο μεγάλος νικητής. Γιατί ο μεγάλος νικητής λέει ότι είχε διαγωνισμό 160.000 δραχμές. Ναι, χρηματικό. Ναι. Άρα ίσως είναι ένας νικητής που κέρδισε απλά ένα Game Boy. Ωραία, το βγάλαμε το κλειδί. 160.000 δραχμές, του παραλίγο. 110. Ο βασικός ήταν 90.000. Βάλε και τον πληθωρισμό μέσα. 2,5 μηνιάτικα κοντά. Ο πατέρας μου είχε πάρει το Nintendo. Πότε όλα αυτά. 110.000 που είχε πάρει το Nintendo. Ναι. Αυτό είναι από τότε αυτό που σου λέει. Άντε γίνεται από κάτω, κερκίδα, ε. Χαμός, ε. Πέφτουν για τον πινέλη και λέει. Ου, ρε. Ναι, κοιτάς, τι κάνουν εδώ τώρα μαλάκα, ε. Ο τύπος να πούμε, πες να, δηλαδή... Να μην καταλάβαινε, να έλεγε... Τι βρίσκουν τώρα, δηλαδή. Δεν το έχω δει, δεν το έχω δει. Που έψαχνε όλο το... Δεν θυμάμαι, που ήταν όλο... Δύο χρόνια είχε βγει πάντως μία με το έτσι. Κι εγώ γι' αυτό λέω, το πρόσφατο. Το άλλο δεν είναι. Κακιά τη γραφή. Εγώ μου βιάσει. Έχει μου βιάσει το κόμμα. Πονάει και η μέση μου, πονάει και το χέρι μου. Έχει και τα κάτσε, εσύ δάσεις το δίσκο. Πάντως παιδιά ξέρετε τι σκέφτομαι αυτό μου εγώ τώρα. Ότι βρισκόμαστε στο 91 προς 92. Και εδώ στην Ελλάδα γινόταν διαγωνισμοί για το NES το πρώτο, ναι, και για το Game Boy. Ενώ τότε είχε ήδη ξεκινήσει να πωλείται η Super Nintendo, έτσι. Έξω. Έξω. Στην Ελλάδα ήταν το καλοκαίρι του 92. Έξω. Δηλαδή. Το Game Boy κράτησε χρόνια και έλα. Αλλά το NES, ναι. Εγώ... Το NES ήρθε εδώ στα τελειώματά του. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι τότε γινόντουσαν υπερπαραγωγές, ναι. Ενώ σήμερα δεν γίνεται τίποτα. Έχουμε ένα. Κοίτα χαρά. Ναι, ρε φίλε, κάτσε τώρα. Και με τα δώρα. Τίποτα, σκουπίδια και άμα. Ναι, για την αγάπη σα. Δεν κάνουν τώρα κανένα τέτοιο οι μαλάκες μαζί. Δεν έχουν και όρεξη με τα πιτσιρίδια και με αυτά. Δεν ξέρω. 20 PlayStation είναι και τέσσερα. Πόσα Game Boy παίζει να δώσαν εκεί. Το Game Boy είχε 50.000 κατ' όλα. Πρέπει να συνεργαστεί με την αντιπροσωπεία και η αντιπροσωπεία σου διαθέσει για ένα μήνα πράγματα που θα κάνει μέχρι τα Χριστούγεννα διαγωνισμού και δεν δίνουν. Δεν
δίνει, δεν αφήνει. Ή μπορεί οι χορηγίες να πήγαν στα μεγάλα κανάλια του YouTube. Κάτι να δίνουν και πέρα από μια εταιρεία. Και εκεί τι δίνουν, σκουπίδια δίνουν, εντάξει, έλα τώρα. Ξέρω, πάντως και τα καταστήματα προφανώς δεν έχουν την όρεξη να κάνουν, να κλείσουν ένα χώρο μέσα στο μαγαζί και να κάνουν τέτοιες μαγιές. Δεν έχει άλλο. Αυτό ήταν. Εντάξει, τι να πω, πραγματικά ήταν εκτίμητο, έτσι. Από εδώ, πού το έχεις, Γιάννη. Για να μην πατήσεις το γράψιμο. Για το Twitch. Λοιπόν, πρώτα θα παίξει ο Γιάννης στο παιδικό μου ή το Τσέικο, Σέιτο μάλλον, NES που πήρα τότε, εκείνη την περίοδο, με την κασέτα που είχε μέσα δώρο, Super Mario 1. Λοιπόν, οι πρώτοι τρεις νικητές θα πάρουν ένα δώρο. Δεν λέω το δώρο τι είναι. Μιζωτήρια, θα πάρουν ένα. Την εκφωνήτρια. Όχι, πάει, αυτή τώρα δεν σε θέλει. Δεν την τη γυναίκα, στη γυναίκα. Λοιπόν, οπότε, παίζουμε 5 λεπτά με το ρολόι. Τα πρώτα τρία μεγάλα σκόρ κερδίζουν ένα δώρο. Λοιπόν, είσαι έτοιμος. Ναι, πολύ χρόνο. Πάτα. Ήχο έχουμε. Βάλε. Να βάλει ο Θανός χρονόμετρο. Δεν έχει ξεκινήσει. Δεν θα βάλει ήχο. Βάλε να ξεκινήσει. Τώρα θα έχει ήχο. Μα λέγα επίσης το σειρά χωρίς να ξέρεις ότι παίζει. Όχι ρε. Πάμε. Να βάλεις χαρτί να σημειώσεις, να σημειώσεις τα σκόρ. Ναι, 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 ναι. Δεν είναι μαλακίες. Δίκαια πράγματα. Έβαλες timer. Όχι. Δηλαδή άμα το ξέρει καλά τώρα ο τέτοιος και το πάει μέχρι τον τερματισμό να τον αφήσουμε. Ναι, όλο. Καλά δεν πήρε μανιτάρι, οπότε δεν βλέπω να το ξέρει πολύ καλά. Ρε Γιάννη, σκότωσε τους εχθρούς. Ρε μην μιλάς εσύ τώρα, εγώ πάω να κυπρίσω. Πώς θα κάνεις κόλλημα. Συνεχίζω δηλαδή με το χρόνο. Ναι ρε φίλε. Εντάξει. Έχει 4 ζωές, πώς είναι. Κοίταξε, τώρα σκίζω. Δεν ξέρω λίγο σοβαρά. Κάτσε ρε άνθρωπε. Άμα χάσεις τη ζωή, τρως νοκάουτ, δεν παίζεις άλλο πεντάλεπτο, δεν παίζεις πεντάλεπτο σύνολο. Οπότε έχεις χάσει ήδη 2 ζωές. Είπαμε να δείξουμε για έναν καλό παίκτη εδώ. Κοίτα, πρέπει να υπάρχει και σύγκριση. Τζούφιο. Άμα είσαστε όλοι καλοί παίκτες, είναι μετά κουραστικό. Εντάξει, μπορεί να παίξει fighting με το Θάνο μετά. Φαγώθηκε. Πόσο είναι το Θάνο, περνάει. Α, πάει και πίσω. Έχω συνηθίσει με το Mario Run που δεν πάει πίσω. Λοιπόν, ο Γιάννης έκανε 2.500. Να σου πω ότι τα παιδάκια αυτό... στο βίντεο κάνανε κάτι 200.000. Άλλα αυτά, αυτά ήταν παιδάκια, ξέραν λοιπόν, καλύτερα. Λοιπόν, ο Γιάννης τελείωσε. Πάει ο Γιάννης. Σήκω Γιάννη. Αντίος αμίγκος. Λοιπόν, τώρα ο Θάνος ο Pro Player. Να δούμε πόσο καλός είναι και στα Pro Action Platform. Καλά ρε. Παρακαλώ, ναι, όντως και φεύγει. Έλα ρε φίλε, ποτέ δεν έγινε αυτό. Μην κρυνιάζεις. Κοίτα δώρο μάνα. Έχει άγχος, έχει άγχος. Φίλε στο emulator τώρα να ξέρεις παίζει καλύτερα. Έχει λέει, στιβαρό κλεισμό. Ο άνθρωπος τώρα. Μα τρώθηκε τα emulator. Παιδιά παίξτε το στο emulator. Πετάξτε αυτά που έχετε. Έλα ρε φίλε. Ο χρόνος τελείωσε. Όχι, ε. Πολύ. Ο Γιάννη έχει σηκώσει πολύ μεγαλύτερο σκορ. Ε, πώς έχω ακόμα. Έχει πολύ. Όχι. Αλλά μα χάσει. Ναι, μα είναι πολύ φθηνό το παιχνίδι. Αλλά μα χάσει κόπεται. Τελευταία ζωή είμαστε. Όχι, ρε, όσο το φέρνει. Πρόσεχε, όχι, φέρνει, λίγο στις 100 λιρίτσες τέτοιες παίρνει ζωή, ναι. Γιατί δεν το θυμάμαι. Έχει στεράκι ρε φίλε εδώ. Άμα τους πας γρήγορα μπορεί να πάρει ζωή. Στο πάνω θα πήγαινε στεράκι. Ναι, πήγαινε. Κάτσε μην πεθάνει τώρα. Ό,τι έβγαλε λέμε. Τελευταία ζωή. Έχει ακόμα χρόνο. Έπαιγα δρόμα πάνω. Πώς έχω εγώ. Έχεις 3,5 λεπτά. Α, είναι 5 λεπτά. Ναι. Α, έλα ρε. Δεν έβαλες και εσύ 5 τηλεοράσεις εδώ να κάτσουμε να ευχαριστηθούμε όλοι μαζί. Να γίνεις φουντάνας. Να βάλουμε και εμείς τη μουσική επάνω που είχαν βάλει. Και πάμε.
Αν έπαιρνε από εδώ. Από εκεί. Εγώ σε και σχεδόν. Έλα ρε μαλάκα, είναι δυνατόν ρε. Όχι ρε. Μπάτσα τώρα. Ρισκάρεις. Πόντι είναι αυτά όλα. Ναι, εντάξει. Είναι επίφοβο όταν είσαι μικρός. Όχι. Είναι σκληρός πάντως. Είναι καλός. Πάει για τερματισμό. Πάει secret zone. Γιατί το 4. Πάει σε πιο δύσκολο zone. Έτσι. Έτσι. Μ' αρέσει το εύκολο. Όχι ρε φίλε, πάντρα τον. Πρέπει να τον φιδίξει από πάνω. Τι να το κάνει. Από πάνω πρέπει να τον φιδίξει, να πάει κάπου ψηλά. Να τον χτυπήσει. Κάποτε έχει μανιτάρι. Εν τω μεταξύ μια ζωή έχω. Δεν έχει μανιτάρι. Ωρε φίλε. Σε πήρα στο λαιμό μου. Ο λακί του είναι αυτός. Έχει ξανά μισή λεπτό ακόμα. Μανιτάρακι. Φύγε, φύγε, φύγε. Ουουου, καμά σου βγαίνει το φυτό. Να το. Έλα. Όχι ρε φίλε, γιατί πάει από εκεί. Πάρ' το, πάρ' το, πάρ' το. Έλα, μαλάκα. Έλα, το έχεις, μην απελπίζεις. 4-5 λεπτά. Εδώ μπορεί να το χτυπήσεις. Ένα λεπτό ακόμα. Για καλά το, εντάξει. 5.000 ευρώ. Ήθελε να του μείνει μόνο μία ζωή για να παίξει καλά. Εγώ θα γελάσω με τα δώρα στο τέλος. Θα γελάσουμε πολύ με τα δώρα. Λίγο ακόμα. Πώς έκανα από τη σειρή για 200.000. Βαρέσα κάτι 250, αλλά... Τρομερές ρε φίλε, όντως. Ναι, δεν ξέρω. Όχι ρε μάνα, καλά, εντάξει. Εντάξει. Το πέταξε. Άντε, γεια. 61-50. Να κάτσω εγώ. Τώρα. Πάμε. Βάρα, μέτρα στα loading. Λοιπόν, έλα, ησυχία, ησυχία, να μην σπαμάρουμε τον κόσμο. Αν και τον Γιάννη να σπαμάρουμε. Όχι, ο Μάκης είναι δυνατός που θα κάνει το μεγαλύτερο σκορ. Αφού παίζει Bloodborne και στα μάτια, ρε φίλε. Καλά, δεν έχει σχέση το μετά. Ενώ ότι είναι διαφορετικά παιχνίδια. Γιατί δεν λέω, γιατί. Άντε γάμιτε. Αυτό είναι. Τώρα έχεις το Edge. Κάψε τους όλους. Κι άλλο. Είναι σκορ. Ένα χιλιαρικάκι είναι αυτό, τι δεν χρειάζεται. Ζωμάκι, ζεστό. Δεν χρειάζεται. Για κάποια χρόνια αυτά. Δεν χρειάζεται, σου λέω. Είναι επόμενο γι' αυτό. Το αστέρι που ήταν, ρε μάνα. Το αστέρι πρέπει να πεις. Ή εδώ είναι. Εδώ μπορεί να είναι. Δεν μου δίνει αστέρι. Όχι, δεν είναι μόνο ο Θάνος. Έχει κάνει τσίτο άλλο. Πέντε. Έχει κάνει. Γιάννη, πώς έβγαλες μόνο 2.500. Εγώ θέλω να είμαι... Εγώ θέλω να είμαι ο μοναδικός και ας είμαι ο τελευταίος. Σταύρο, έφαγε φαμ. Δηλαδή ο τελευταίος θα έφαγε αυτή. Απ' τα παιδάκια έφαγε φαμ. Δεν κύριε αγόρι το φιλάκι. Άσα, λένε Γιάννη, τον πρώτο στόκιο της. Ναι, ναι, ναι. Δεν ψάχνω τώρα, ξέρεις που θα κουτήσεις. Κάπου έχει ένα γκλίτσι εδώ μεταξύ, με ένα καβούκι για να πάρεις την ζωή. Μα λέγανε σαν είμαστε τα πιτσιρίκια που παίζανε τότε στο Μινιόν. Ναι, ναι. Δεν θα πάω εγώ secret zone, αμα... Όντως. Ναι. Εντάξει, καλά, μου πεις είσαι safe με σκορ, αν και ο Θάνος έχει τα διπλά σου. Προς το παρόν. Έχει πολύ χρόνο. Έχει χρόνο. Βασικά, άμα κρατήσεις τη φωτιά και έσαι και όλα αυτά, παίρνεις πολύ πόδι. Έλα. Έλα.
Γανί. Τελευταία στιγμή το σωσέ. Έτσι. Αλληλάκι. Ωραίος. Πώς έχω ακόμα ρε. Έχεις δύο λεπτά ε. Κάτι γίνεται. Έχεις αρχίσει να υδρώνεις θα. Εγώ υδρώσα. Τι ώρα να είναι. Δεν θα είναι. Εντάξει, νομίζω ότι θα πέσει πάνω του τέτοια, αλλά πέφτει στα επόμενα μάρια. Τι θέλω να μας πρόσει. Άστο, δεν το διακινδυνεύω. 1,5 λεπτό. Άντε, παίρνει απέναντι τώρα, μαλάκα. Έχει και αρχηγό τώρα. Ναι, στο τέλος. Κάστρο, μεγάλο. Ναι, στο τέλος του wall. Εδώ πρέπει να είναι. Ναι, εδώ. Την γαμίσαμε. Γιατί. Εύκολος είναι. Όποτε παίζω αυτό το παιχνίδι. Αυτό είναι αγγλικό. Ναι. Νομίζω ότι είμαι πολύ μικρός, ρε φίλε. Σου κάνει. Ναι, είναι. Δεν μιλάς ωραία. Έχει λίγο ακόμα. Κοίταξε, έχει λίγο, αλλά θα κρατήσουμε το σκορ του στα 5 λεπτά και άστονε να δούμε αν θα βγάλει το final. Τελειώνει. Λοιπόν, με 68.000 είναι πρώτος, έχει 5.500 βαθμούς πάνω από το Θάνο. Το πέρασε. Το πέρασε. Ε, αφού το έχασα ζωές δω. Να δούμε αν θα βγάλει το... Όχι! Πώς το... Έλα, τώρα είσαι κοντός, δεν σε πιάνω. Αμπρά, απλά να περάσει από πάνω. Και από κάτω, εγώ από κάτω τους παίρναγα. Με μπερδεύει να τα θέλει να έχεις πάρει φόρα. Άλλη πριγκίπισσα. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι η μίση. Η πιτς. Ο Μανιδαρούλης. Ε, τώρα πρέπει να το σταματήσω εγώ για να πει άλλος. Ναι. Αλλιώς θα παίζω αιώνια. Το πιάνε. Και ξεκινάμε με Σταύρο, Παπαδόπουλο, Retro Computers. Πάμε. Γατάκια, γατάκια, ετοιμαστείτε. Μήπως πρέπει να πας λίγο πιο κοντά. Μήπως πρέπει να πάει λίγο πιο κοντά. Εντάξει, καλά είναι, καλά είναι. Καλά είναι. Λοιπόν, για να δούμε τι μονοπάτι του Νίτσα θα διαλέξει ο Σταύρος. Μάζει το γιος για μπαλά. Ναι. Το συγκεκριμένο, παιδιά, παίζει να έχω να το παίξω αιώνες, έτσι. Αιώνες όμως. Φαίνεσαι γνώστης όμως. Και ποτέ σε original hardware, έτσι σας το λέω πραγματικά. Δεν oh, το λέω. Oh, και καν. Τροπή, τροπή. Για φαρτό. Έλα! Τέλος πάντων, άστο. Πυρογόλα. Ουου! Του ξέχασε την πυρογόλα. Κι εγώ το έχω ξεχάσει, δεν ξέρω. Είμαστε καλοί, αφού το θέλουμε. Ας πάρε φορά! Το ρολόι γυρνάει. Έλα και 400 τώρα με αυτή την κάφα ήταν καλά, δεν πειράζει. Εντάξει, τουλάχιστον πέρασε το δελφίνι. Ήδη κιόλας. Τώρα την αρχή. Δεν έχει καν ζωή, έχει μελιπίδες ακόμα.
Γι' αυτό είμαι μοναδικός. Καλά, τα πιτσιρίκια που το βρίσκαν και γεγόντουσαν και ξέρανε και κάνανε τόσο χρόνο. Μπορούσαν να πάνε δοκιμαστικά τα Χριστούγεννα που είχαν στηθεί τα πρώτα stands και μετά. Κλέβανε δηλαδή. Μπορούσαν να παίξουν εκεί, γιατί και εγώ εκεί έπαιξα πρώτα πριν πάρω το δικό μου το NES. Εκείνα τα 24-12-91. Παρ' όλα αυτά, κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού για ένα μήνα υπήρχαν 10 stands Game Boy και 5 stands NES που μπορείς να κάνεις προπόνηση. Οπότε παίζαμε εκεί. Θυμάστε που κάποιοι το είχαν πάρει αμπάριζα και δεν αφήναν να παίζουν οι υπόλοιποι. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, εγώ θυμάμαι ότι πηγαίνα και το έλεγα σε υπάλληλο. Πιο μεγάλες που πήγαινα και παίζα στα σέγγετρο. Μας αφήναμε. Τα stands, τα σέγγετρο, έτσι. Πήγαινα μια φορά και είχα πει ότι εντάξει, είναι ένα σφίγγο ψευτή. Τα σέγγετρο. Στάρο, δεν πειράζει, έχει άλλη μια ζωή. Και 2,5 λεπτά. Το θέμα είναι, παιδιά, να παρακολουθείτε τι κάνω τώρα, γιατί άμα είναι να παίζω έτσι μόνος μου. Παρακολουθώ, τι εννοείς! Να βλέπετε τι κάνω για να μαθαίνετε, ρε παιδιά. Πάρε, πάρε το μανιταράκι σου. Ξέρω. Εγώ εύχομαι, λέω τα τραγούδια μου μέσα. Μια γριά από την πόλη έφερε το χάσι χάσι και δεν θέλω να με περάσει κανείς. Μέχρι στιγμής είσαι ο πρωτός. Έτσι νομίζω, έτσι μου το πρώτος και μόνο. Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω κερδίσει ποτέ και πουθενά τίποτα, αρμαλάκα. Και τώρα μάλλον θα μας κεράσει ένα μελάτο εγώ. Έτσι, τέτοιο Νίκος, μετά το διαγωνισμό. Εγώ είναι αλήθεια, δεν έχω να παίξω αυτό το παιχνίδι τουλάχιστον 1 εκατομμύριο πόντους. Αν πω 20 χρόνια, ίσως να είναι και λίγο. Τουλάχιστον 20 λεπτά. Εννοείται ότι δεν έχω κάνει προπόνηση γιατί δεν έχω χρόνο. Έκανα ό,τι χρόνο είχα ήταν για να ετοιμάσω το σημερινό βίντεο εδώ προετοιμασίες να διώξω την οικογένεια, να τα φτιάξω. Οπότε ναι, δεν έχω κάνει προπόνηση. Φυσικά. 1,5 λεπτό ακόμα. Το τελειώσω, παιδιά, μην αγχώνεστε. Μήπως να πιει ένα Monster Energy ο Μάριο πάλι πιο γρήγορα. Να πιει. Το ξέρεις ότι με το Β τρέξει πιο γρήγορα, έτσι. Δεν χρειάζεται, θέλω να έχουμε και λίγο άλλο. Okay. Με το Β, ποιο το. Α, οκ. Okay. Παίρνεις φόρα, το έχεις πατημένο μέσα αυτό. Γαμάτι. Όχι, πάλι. Γιατί δεν φίλε πάλι. Μήπως ήξερε ότι είναι εκεί, ρε παιδιά, νομίζετε. Πλάκα μου κάνετε. Με κοροϊδεύουν, έτσι. Λιγότερο από ένα λεπτό. Δεν με νοιάζει, το προλαβαίνω, παιδιά, το έχω, δεν έχω θέμα. Δώσε, δώσε. Χαλάρα. Έλα, γατάκι. Έλα κι εσύ. Α. Μετά παίξεις εσύ ο Δένας. Εγώ παίξω τελευταίος. Τελώς. Πόσο ήθελε ακόμα? Όχι, ρε παιδιά. Έχει ακόμα 20 ευρώ. Παιδιά, δεν χάνω εύκολα. Έλα, έχει 20 δευτερόλεπτα. Έχει 20 δευτερόλεπτα. Γίνονται θαύματα. Οπότε, 40.800. Λοιπόν, πάμε τώρα. Θάνος. Δεύτερος Θάνος. Λοιπόν, πάμε. Να σου πω κάτι, είναι ωραίο διαγωνισμό αυτό. Ναι. Δηλαδή και για χαβαλέ που το κάνουμε και ναι, ότι ναι. Έχουμε κάποιο prize εδώ πέρα. Έχουμε prize. Αλλά... αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι θυμάσαι που μου έλεγε θα κάναμε κάτι με τα. Θα το πούμε μετά αυτό. Ναι. Θα το πούμε μετά. Αυτά δεν τα καταφέρνουμε, ρε φίλε. Εγώ δεν τα καταφέρνω αυτά. Δηλαδή τίπα, από τον πρώτο γύρο θα με πετάξει έξω. Τέτοια μ' αρέσει. Γιατί μπορεί να βγει με κριτή σήμερα. Μπορεί. Ναι, ρε, σε αυτά τα πάω καλά. Στα single player τα πάω καλά. Παλιός παίκτης και εγώ, ξέρεις τι υπομονή είχα τότε, Κυκλόπια. Ξέρεις που το έχω τερματίσει αυτό, στο Advance. Α, νομίζω στα Famiclon. Όχι, στο Advance, στα Famiclon δεν, από ένα σημείο και μετά δεν είχε πάλι το ίδιο, δηλαδή λούπα. Το ίδιο παιχνίδι. Α, δεν τέλειωνε. Όχι, δεν τέλειωνε, αλλά το πήγαινε πολύ μακριά. Το είχα τερματίσει όμως στο Advance, τι είχαν βγάλει ένα σαν remaster, ας το πούμε. Και το είχα τερματίσει εκεί. Το έχω αυτό. Ουσιαστικά στα Famiclon, δηλαδή ήταν κάτι το score, δηλαδή με λίγα λόγια. Ναι, δεν είχε τερματισμό. Έκανε μία μπαμ, σε έβγαζε από την αρχή. Σκληρός. Πηδάει ψηλά ο Θάνος. Κανονικά. Όπου και πυροτεχνήματα. Ναι, όντως. Εμένα γιατί δεν έκανε πυροτεχνή. Πήγε πολύ γρήγορα, έκανε πολύ χρόνο με το... Έχει κάνει τσίτα. Το πειράξω. Ναι, ναι, πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Τελείωσε την πίστα εξαιρετικά γρήγορα. Νομίζω έτσι μαζεύεις και περισσότερους πόντους άμα πας πολύ γρήγορα. Τρέμε, μάτι, τρέμε. Έλα.
Μεγαλώσαμε. Σιγά το παίξει λέει. Από χτες. Από χτες. Όχι, πριν μισή ώρα. Δεν έχω. Δεν το έχω σε παιχνίδι. Α, ο τέλος καθόλου. Στο Super NES όμως το έχει. Ούτε. Το έφαλα. Ποιος το παίζει. Άρα μόνο το εσύ. Νομίζω πρέπει να έχει βγάλει συλλογή. Λίγο αναβαθμισμένα γραφικά στα 3. Τι κάνεις εκεί, τρία. Τώρα τρώω το χρόνο μου. Γαμημένο. Πήγε, δεν είναι σημασία. Το ρίμαξε. Έτσι, δώσε πόντο. Τώρα στην κρυφή πίστα μόνο ο Θάνος πήγε, έτσι. Ναι. Ο Μάικης. Όχι, ο Θάνος. Α, ο Θάνος, ναι. Άστε με αυτό στην ψυχία της. Πόσο χρόνο έχουμε? Είναι 2.45. Έχεις 2,5 λεπτά. Όχι, λιγότερο από 2,5 λεπτά. Εντάξει. 2,5 λεπτά. Γιατί τώρα, άμα κάνει την πίστα εδώ, την περάσει στη σφαίρα, βγήκε. Σαν και εμένα πάνω κάτω, δηλαδή. Είναι λίγο σπιντράνο ο Θάνος, έτσι. Κοίτα που βοηθάει και ταχύτητα. Έτσι, εδώ να πηδάς πιο ψηλά, έτσι, μπράβο, έτσι γίνεται, ναι. Πεντεχιλιάρο, πώς το κάνεις, ναι. Πόσο ήσουνα? 60 νομίζω. Πώς τη λέγανε την ταινία με τον Wesley Snipes? 68. Η λεφτή. Πέρασε. Δεν πηδάμε ψηλά. Έλα ρε, πήγες μέρα. Μπροστά. Όχι, τώρα που πάμε 70. Νομίζω η πρώτη ήττα σου είναι. Ναι, έτσι ζωή. Δώσε. Έχω χρόνο. 4 λεπτά έχει φτάσει. Έχει ένα λεπτό ακόμα. Πώς κάτι τέτοιες μουσικές, πόσο σπαστικές έτσι αυτές. Σε αγχώνανε. Τι αγχώνανε. Σε αγχώνανε απλά. Είναι παιχνίδια του μυαλού να χάσεις. Παιχνίδια του μυαλού, ένα στρελό. Βολεύει να είσαι μικρός τώρα εδώ από την ναι, ναι. Μη μασάς! 4.46, το τερμάτισες πριν τα λεπτά σου. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 70.300. Λοιπόν, έκλεισε ο Θάνος με 70.300 και τώρα ήρθε η ώρα μου. Λοιπόν, τώρα τελευταίος εγκαταϊδρωμένος, αλλά με μπλούζα Super Mario Bros. 1. Ίσως κάνω κάτι. Θα προσπαθήσω να μπω σε εκείνο το μυαλό των 90's, εκείνες τις μέρες που πήγα σε αυτό το διαγωνισμό, χωρίς να με πονάει η μέση μου βέβαια. Λοιπόν, γονάτισε σαν υπότης, Νίκο. Είμαι πολύ κοντά, δεν βλέπω καλά. Έχεις προσβεβαιοποιία? Όχι. Άντε, φύγε, παιδί, χαμένο. Τι θυμίζει, η Σολίνα, ρε. Δεν το έχω παίξει, εγώ θα κεράτε μου. Αυτό, τα θυμάμαι από τότε αυτά. Τουλάχιστον 20 χρόνια. Άστο. Την επόμενη να κάνουμε Bloodborne. Το Θάνο να μην τον ακούς, πάει να σου κάνει σαμποτάζ. Μην τον ακούς, άστο. Έχασα για λίγο το jump. Γαμώτο. Εγώ έτσι όπως έκανες για το jump έκανες έτσι. Νομίζω ότι σε πιες μέσα. Αχ, ναι, και αυτό. Λοιπόν. It's me, Mario. Λοιπόν. Έλα, αφήσω. Thank you.
κάτι ξέρει παραπάνω όσο μιλάτε. Εμπειρία. Θα μας ρημάξει ρε μαλάκα. Έχει μπει επιθετικά. Πάει για χρυσό. Σαν τον Κεντέρι. Δεν το φτάνεις, δεν το φτάνεις. Αυτό το φτάσαι. Εγώ το είπα, αφήσω να τάξει. Δεν πέτυχε το σαμποτάζ. Είδε και προπονητικό βίντεο πριν, πως κάνουν οι πιτσιρικά το σκορ. Έμαθε. Το παρακολουθούσε ρε μαλάκα. Πήρε και το τραγουδάκι του. Ευχαριστήθηκε τώρα, είδατε. Ναι, ναι, πήρε το τεχνικό. Κραυγή, κραυγή ευχαριστήθηκε. Ο Artillery Barras, τι ήταν. Φίλε, αυτό το παιχνίδι είναι... Έχει 2,5 λεπτά ακόμα, το ξέρω. Το ξέρει, μετράει κιόλας από μέσα. 1, 2, 3, 4, multitask. Καλά να πάθεις. Αχ, πολύ το ευχαριστήθηκα. Πάνω που έχω ρέντα, με έκαψες. Άντε τώρα να... Μίλα, δώσε. Σταματάω. Είναι φίλος, άνθρωπος. Κοίτα τώρα, με καθυστέρησε. Πολύ μικράκι τώρα. Με καθυστέρησε τώρα να κάνω... Να κάνω speed run. Ωραίο. Πόσο ήσουν εσύ? Δεν τα μοιάζω, 70-300. Με πέρασε. Ναι, 75-300. Εδώ δεν παίρνεις πόντους, μόνο εδώ αυτό το... Δεν γίνεται αυτό! Δεν γίνεται! Μην μιλάς, πες το! Κοίτα να δεις! Εντάξει, παίρνεις πόντους. Απλά ήθελα να σου υπενθυμίσω ότι δεν παίρνεις πόντους, ρε. Καλύτερα να σηκωτώσω εδώ πάντως, να ξέρεις. Αχ ρε Νίκο, πολύ στεναχωρηθήκα. Κοίτα, κανονικά εμείς που κάνουμε game over. Αλλά βγήκε νικητής, ε. Ναι. Δεν πρέπει να μας πιάσουν. Βγήκε νικητής με game over. Εγώ δεν είδα game over. Άχαστος. Εγώ το έχω πει και παλιά, όποτε κάνω stream online, οτιδήποτε, να παίξω να μιλάω, δεν μπορώ. Οπότε δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, αλλά πιστεύω ότι νίκησε αυτό εδώ. Εδώ είναι βαριά η κούπα, τσούπα τσούπα. Για αυτό το δωράδι, ναι. Τι κέρδισες? Λοιπόν, για τον πρώτο νικητή, είχα σκοπό να δώσω ένα απίστευτο δώρο, αλλά δυστυχώς είμαι εγώ ο πρώτος, άρα δυστυχώς φάνω... Σικέ. Snow Bros, Minion, NES, 13.900 Minion, αλλά το κέρδισα εγώ, οπότε... Μπράβο στον νικητή! Λοιπόν, άσε και το πλάνο, μην με ακολουθήσεις και θα φέρω το δώρο το νούμερο 2. Λοιπόν, και το αφημίνιο μετάλλιο καλό. Λοιπόν, ο Θάνος με 70-300 παίρνει δώρο μια συλλεκτική αχρησιμοποίητη μπλούζα Μινιόν. Τι προσωπικού είναι αυτή και καλά. Ναι, έλα. Αλλά είναι σε φάση θέλει πολύ χλωρίνη. Αν σε βάση και αν του κάνουν βασικά, γιατί είναι medium. Είσαι και μπρατσάρας που να σε πάρει. Τρίτος ο Μάκης. Τι θα μου δώσω μετά. Λοιπόν, ο Μάκης. Το καλαμάκι που ανακατεύει τον καφέ. Λοιπόν, ο Μάκης. Με συλλεκτική κάρτα Μινιόν. Συλλεκτικότατη. Θα πάρει δώρο ένα mystery box. Να το ανοίξει μόνος του. Το ανοίξει μόνος του, αλλά να μας πει. Αυτό τώρα. Πούλα για τσακίρι μαλάτο, τότε το Μινιόν. Εννοείται. Λοιπόν, πλησίασε για να δούμε τι έχει μέσα. Μα τίποτα από μέσα. Αυτά τα παπούτσια που είναι τα φοράει η γιαγιά μου σε γέ. Τα φοράει η γιαγιά μου σε γέ. Τι παραγωγή είναι. Τα
κανείς δεν παραγωγή μηνιών. Αυτά είναι συλλεκτικά, δηλαδή. Είναι συλλεκτικά, ναι. Είναι αχρησιμοποιητά. Είναι brand new and unused. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δώστε και την κάρτα, ταιριάζει. Διάβασέ του το. Τι λέει η κάρτα, τι λέει η κάρτα. Η κάρτα λέει: ψάχνω τη γυναίκα μου. Ξεχάστηκε στον κόσμο των μηνιών. Στο καινούριο μηνιών και ήταν ένα τηλεφώνημα. Καινούριο. Είναι τηλεκάρτα, ε. Ναι. Νόμιζα ότι ήταν membership κάρτα. Ναι, ναι, ναι. Μοιάζει. Λοιπόν, το καλύτερο δώρο. Λοιπόν, ο επόμενος νικητής που είναι ο Θάνος. Κάνε και εσύ, πάρε και εσύ, έλα. Πόζα τώρα, θέλει πόζα οι νικητές. Άντε, άντε, άντε. Εσύ που είσαι. Και εσύ νικητής. Με φωτογραφία, με. Λοιπόν, ο Θάνος, ο νικητής θα πάρει διπλό το τεύχος που το έχω εδώ του Pixel. Nintendo στο μηνιών. Λαγορίνα, δικό σου τον δώρο. Να είσαι καλά. Σταύρος είναι ο μετέπειτα νικητής, μισό λεπτό. Όλοι κερδίζουν εδώ, όλοι κερδίζουν. Πάρε, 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 ό,τι σου δίνει να το παίρνεις καλύτερα. Λοιπόν, ο Θάνος κερδίζει μια σακούλα μηνιών, η οποία όχι, δεν είναι βιοδιασπόμενη γιατί είναι από τότε όρθια. Να πηγαίνει στη λαϊκή να βάζει καρπούζιο. Δεν χωράει καρπούζι, παιδιά. Ωραία, ωραία τα δωρά σου, Νίκο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, να είστε καλά. Ο τελευταίος τι παίρνει. Ο Γιάννης. Τίποτα. Ο τελευταίος τιμωρείται. Γιάννη, καλή όρεξη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Νομίζω ότι εντάξει, τα παπούτσια είναι το καλύτερο. Τα παπούτσια, μαλέκες, τα παπούτσια δίνουνε, δίνουνε. Λοιπόν, έχουμε γελάσει σωματικά, έχουμε περάσει ωραία. Πάμε να κλείσουμε αυτή τη βιντεάρα την ορταστική. Λοιπόν, και τι δεν είδατε σήμερα. Είδατε ένα αρχείο το οποίο παίζει για πρώτη φορά στο ελληνικό YouTube, exclusive στο κανάλι αυτό εδώ, το κανάλι των αναμνήσεων, των συλλεκτών, των συλλογών, των Retro Video Games and Toys. Είναι κάτι το οποίο νιώθω πολύ χαρούμενος που μου εμπιστεύθηκε αυτός ο άνθρωπος σε αυτό το βίντεο που έμεινε στην αφάνεια τόσα χρόνια και ήθελε να το δείξω εγώ. Από εκεί και πέρα, παιδιά, είδατε το challenge. Να πω την αλήθεια, ένιωθα λίγο μέσα μου ότι θα βγω νικητής, γιατί αυτό το παιχνίδι το είχα πραγματικά γιώσει, ασχέτως αν δεν είχα παίξει πρόσφατα. Αλλά δεν μπορώ να μου μιλάνε και έχασα εκεί στον boss. Ήθελα να περάσω. Τον boss, εγώ ξέρω πώς το περνάω. Στο screen που ξεκινάει, που σου έρχεται τη φλόγα και μπαίνει στο final room του boss, με πατημένο το B, τρέχω run χωρίς να κάνω καμιά κίνηση και περνάω από κάτω του. Δηλαδή στο movement που κάνω. Πρέπει να είσαι κοντός για να γίνει αυτό, ρε. Ναι. Χάνω επίτηδες. Και περνάω στο τέλος όπως πηδάει αυτός έτσι, εγώ περνάω από κάτω. Αλλά το κάνω χωρίς να σταματήσω, ρε παιδί μου. Παπ, καρφί. Εκεί θα το κάνω, με φάγατε. Δεν θα το κάνω. Σαν χώσαμε. Με αγχώσατε, με κοντάτε. Λοιπόν, είχε πλάκα όμως όλο αυτό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό εδώ που στήθηκε. Να πούμε, δεν ξέρω τώρα εγώ τι να πω. Τώρα, εγώ δεν έχω λόγια. Εσείς πείτε ό,τι γουστάρετε για να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Όποιος θέλει να πει από κάτι δηλαδή, και έρχονται και άλλα πράγματα σίγουρα. Κάποια tournaments έχουν ακουστεί. Ασχοληθούμε εμείς να κάνουμε ένα tournament σε κάποιο χώρο. Δεν θα πούμε περισσότερα, δεν θα πούμε, αλλά θα έρθει και αυτό. Επίσης θα έρθει και event, να το πούμε και αυτό, στο Vintage Toy Mania στην Αγία Παρασκευή, των Photon. Να ξέρετε, θα κλείσουμε και εκεί τον χώρο αποκλειστικά για τους φίλους του καναλιού Console Hunter. Όλοι φίλοι όσοι θέλετε να έρθετε, να πάμε εκεί παρέα, να βρεθούμε, να τα πούμε, να δούμε πραγματάκια και σε ένα πολύ ωραίο κατάστημα. Και όπως έχω πει και στο Kit Event, τα Meetings Cosmon Hunter είναι ένας θεσμός που αρχίζει να ξεκινάει, γιατί δείχνεται μια αγάπη, τα γουστάρετε αυτά και εγώ προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο στο λίγο χρόνο που έχω για να τα πραγματοποιήσω. Οπότε, Σταύρο, πάμε από εδώ λίγο clockwise. Έλα, λέγε, thoughts. Τι έχω να πω, εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Είδα ένα βίντεο το οποίο δεν ήξερα ότι υπάρχει, γιατί τέτοια πράγματα να έχουν μείνει, να έχουν σωθεί από εκείνη την εποχή, θεωρώ ότι είναι πράγμα πίθανο. Γύρισα πίσω, αν και τότε βέβαια, εντάξει, δεν ήμουν σε αυτές τις ηλικίες εγώ, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ήταν κάτι πανέμορφο, χάρηκα πάρα πολύ που παίξαμε. Δεν έχει σημασία που δεν ήρθα πρώτος. Συμβαίνουν αυτά. Καθήκια, καθάρματα. Δεν έχει σημασία που δεν ήρθα πρώτος. Ήταν όμορφα, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πρωτόγνωρο επεισόδιο, διαφορετικό επεισόδιο, θα αργήσει να γίνει δεύτερο. Και αν γίνει, ξέρετε από ποιον θα είναι, έτσι. Υπάρχουν κι άλλα, υπάρχουν πολλά πλάματα.
Αυτό. Μάκη, joystick Μάκη εδώ, Μάκαρος, για να μην τον πω. Ωραία, ωραία πράγματα εδώ σήμερα. Εγώ δεν το περίμενα. Αυτό ιδιαίτερα στο τέλος με το διαγωνισμό μου άρεσε. Το διαγωνισμό. Τέλος πάντων, το gameplay εκεί που κάνα. Ήταν ωραίο, περιποιημένο αυτό, φίλε, στο τέλος. Πολύ περιποιημένο. Τα παπούτσια σου άρεσαν. Τα παπούτσια τα γούσταρα πάρα πολύ. Το βίντεο κι εγώ γούσταρα έτσι που ξέρεις. Το βλέπεις και μπαίνεις σε μια άλλη εποχή. Ταξίδεψες επειδή δεν το έχεις δει, μου έχεις πει. Ναι, ρε φίλε, πώς. Τι λες τώρα. Ναϊντίλα μύριζε. Δηλαδή έβλεπες την άλλη με τις βάτες να σου λέει τώρα οι τρεις πρώτοι να έρθουν από εδώ, οι άλλοι δύο που χάσανε το. Είναι άλλο έτσι. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει τώρα να έχουμε ξέρει. Το γράφει μάκησε. Όχι, φίλε, ήταν καταπληκτικά. Εγώ περίμενα πάλι κονφούζιο γιατί συνήθως με τον Νίκο όταν ξεκινάμε να κάνουμε βίντεο, κάνουμε. Μπορεί να σου πει 5 λεπτά και να συζητάτε 10 χρόνια και μετά να σου πει εντάξει, φτάνει τώρα η κουβέντα. Ναι. Αλλά σήμερα ήταν jazz, δηλαδή το γούσταρα πάρα πολύ. Ήταν το the point, φάση, ήταν μελετημένη σήμερα, ξέρω. Ωραίος, ωραίος, ευχαριστώ ρε Μάγκη. Θάνο. Λοιπόν, και γούσταρα που με έχεις και καλεσμένο, sorry, Θάνο, sorry. Ναι, εντάξει. Το γούσταρα πολύ, ρε φίλε, εντάξει. Είναι, αυτά είναι η σφραγίδα σου τα χριστουγεννιάτικα τα επεισόδια. Τώρα θα Θάνο μπορείς να συμπληρώσεις. Sorry που τρέπετε. Το βίντεο μας πήγε στο 91-92, δηλαδή 10-11 χρονών που ήμασταν περισσότεροι ή και λίγο μικρότεροι. Και δεν το περίμενα όταν το βλέπω ποτέ αυτό το πράγμα. Ούτε εγώ. Το θυμόμουν από τις σκιές από πίσω, δηλαδή που δεν μπήκα μέσα, δεν χώθηκα και ήταν πολύ συγκινητικό. Εγώ έχω κοιτάξει και μέσα από την κουρτίνα. Την τρίτη φορά που είχα πάει, ντρεπόμουν να μπω και είχε και μια κουρτίνα, αν θυμάσαι. Ναι. Μια μαύρη. Ναι. Για να εκρατέ το σκοτάδι και την είχα κάνει έτσι. Νομίζω αυτό το είχα κάνει την πρώτη φορά ή την τρίτη, δεν θυμάμαι. Και ντρεπόμουν και απλά είχα ανοίξει και είχα κοιτάξει όλο αυτό. Και μετά το βλέπω στο. Ντρεπούσα γιατί, ρε φίλε, τι φάση. Ήμουν εντάξει, εγώ είμαι ντροπαλό παιδί. Τώρα για το επεισόδιο, πραγματικά γελάσαμε πάρα πολύ. Ναι, για τα παιδιά που βλέπουν το κανάλι σε πολύ καιρό, είναι το πέμπτο που κάνουμε έτσι εορταστικό και το γέλιο που έπεσε σήμερα δεν υπήρχε. Ήταν πραγματικά μια παρέα. Εννοείται. Ζεστασιά και εντάξει. Και αυτά γουστάρουμε το παιδί μου. Αυτό είναι η αλήθεια. Να πούμε ότι με το Θάνο, με το Μάκη έχουμε κάνει και με άλλα παιδιά εδώ και το Θάνο έχουμε κάνει και πρόπες στα Χριστούγεννα ένα εορταστικό όπως ήταν τα Console Wars το 1997. Και με το Θάνο έχουμε κάνει και άλλα βίντεο, Sega κουβέντα στο Segatron stand μέσα. Έχουμε κάνει πραγματάκια. Unboxing PS5 έχετε κάνει νομίζω μαζί. Καλά, έχουμε κάνει πολλά με το Θάνο και Nintendo 64 έχουμε κάνει. Ετοιμαζόμαστε για το Θάνο. Να ξέρετε ότι μετά από την επεισοδιάρα που θα σκάσει πρωτοχρονιάτικη, αλλά επειδή εγώ δεν μένω μόνο σε ένα πράγμα και παρότι να ξέρετε φέτος είπα, επειδή δουλεύω τις γιορτές εγώ και Κυριακές και αυτά και 12 ώρα εορταστικό ωράριο. Είχα πει ότι φέτος δεν θέλω να κάνω εορταστικά, να έχω αυτό το λίγο χρόνο με το παιδί. Σήμερα αναγκάστηκα να τους διώξω από το σπίτι και εντός εισαγωγικών δεν πολύ άρεσε. Απ' την άλλη, εντάξει δεν τους έκανα να πανασκάψουν έξω. Πήγανε στην αδερφή της γυναίκας μου, okay, αλλά θέλω να πω ότι ήθελα όμως να φωνάξω και εσάς και σκεφτείτε ότι εγώ είχα πει φέτος να μην κάνω κανένα εορταστικό. Αλλά παρόλα αυτά. Θα έρθει ακόμα τουλάχιστον. Δηλαδή, σήμερα έχουμε 25. Εγώ πιστεύω ότι θα δείτε τουλάχιστον άλλα 3. Και θα είναι πολύ δυνατά, ειδικά τα 2. Θα είναι πολύ δυνατά. Κλείνοντας την παρένθεση, ο Θάνος έχει τελειοποιήσει το νέο του Man Cave δωμάτιο. Έχει τρελές φωτογραφίες, μου έχει δείξει συλλογές. Δεν έχω πάει ακόμα να φτιάξει το καλοκαίρι. Με παρακαλά και δεν πάω, δεν έχω προλάβει. Θα κάνω και τύπος, θα μπεις και θα πεις εντάξει. Θάνο, μετά από αυτό το βίντεο που θα σκιάσει την πρωτοχρονιά, παίρνει σειρά για το επόμενο. Ωραία. Και είναι και ένας φίλος, και δικός σου φίλος. Ποιος? Ο Ηλίας ο Βασιλόπουλος από την Κόρινθο. Α, ναι. Με γαμώ τα παιδιά και του έχω υποσχεθεί στο Γενάρη να πάμε για room tour Κόρινθο. Άμα γουστάει να έρθει και εσύ για την παρέα, να έρθει. Θα το κανονίσουμε. Θα το δούμε. Λία αφιερωμένη στην απάντη σου. Έχω τα άτομα. Αυτά. Ευχαριστώ, Θάνο. Γιάννη. Εγώ είναι ότι κάτι τέτοια πολύ τα γουστάρω γιατί μας πάει σε μια εποχή πίσω. Εγώ δεν είχα πάει έτσι στα κοπή Μινιόν και λοιπά. Πήγαινα λίγο με τη μάνα μου να έχω πάει 3 φορές στη ζωή μου. Αλλά 3 φορές πήγαινα σε ένα μήνα. Με ζαχαριά την έδωσες, κανένα τζάμπο τέτοιο. Α, ούτε, της γειτονιάς. Στα ξυλικατζίδικα, τέτοια φάση. Ναι, σε μεγάλα σου λέω είχα πάει και πιο πολύ με πήγαινε μαζί η μάνα, δεν μ' άφηνε σε ορόφο κτλ. Και τα βαριόταν αυτά και με προσπέρναγε στα γρήγορα. Αλλά είναι ότι βλέπεις αυτό πρακτικά που με χαλάει είναι ότι βλέπεις πόσο υπερπαραγωγή ήταν τότε πριν από 20 χρόνια πόσο πάει, ενώ σήμερα δεν έχουμε τέτοια πράγματα και είναι λυπηρό θα έλεγα. Δηλαδή έχουμε ένα game αθλόν το οποίο δεν είναι καν για βιντεοπαιχνίδια, δηλαδή είναι
cosplay αθλών, εγώ το λέω, έτσι. Όχι, δεν έχεις σχέση. Δεν με γεμίζει, δεν όχι, είναι. Μην το πας σε τέτοιες διοργανώσεις. Πήγαινε ότι, ας πούμε, στο mall είναι ένας άπειρος χώρος. Ναι, ναι. Που μέσα και το public και το πλαίσιο και ο κοτσόβλος, όλοι αυτοί που, έχουν, που πουλάνε video games, θα μπορούσαν να στήσουν ένα μικρό δωμάτιο. Ναι, ναι. Να γίνουν. Πολλά, αλλά κανείς δεν ασχολείται, το περνάνε πολύ στο βιβλίο, δεν υπάρχει μαγεία πια. Ναι, ναι, όχι, όπως και με τα Χριστούγεννα, μπορεί παλιότερα να πηγαίνει. Κοίτα, να σου πω κάτι. Να σου πω τι γίνεται. Να ξέρεις ότι έχουν απαγορεύσει για τις διαφημίσεις. Για τις παιδικές και αυτά. Ναι, εντάξει. Και ναι, εντάξει. Τα video games, κατά το δικό τους το μυαλό, τις καταλέγονται στις παιδικές. Που σημαίνει ότι επειδή ο γονιός έχει πρόβλημα μετά, ρε. Γι' αυτό το κάνανε. Ναι, που ζητάει, ναι, ναι, ζητάει. Μια πλήση εγκεφάλου. Ναι, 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 ήταν. Και μήπως και γι' αυτό δεν συμβαίνει και σε αυτόν τον τομέα. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι έπρεπε να συμβαίνει και όπως είπε ο Νίκος, αν δεν το κάνουν άλλοι, ίσως θα πρέπει να το κάνουμε εμείς. Ναι, okay, προετοιμάσουμε. Ναι. Λοιπόν, συζήτησε να πω, αυτό. Να το πω λίγο πιο σκληρά εγώ, έτσι πάνω σε αυτό που λέει ο Γιάννης. Υπάρχει μιζέρια γενικότερα. Ναι, πολύ σωστός. Ίσως δεν ακούγεται ωραία, αλλά νομίζω ότι. Ήταν άλλες εποχές τώρα. Άλλες εποχές. 30 χρόνια, όχι 20 που είπες, έτσι. Ναι, ναι, 30 χρόνια. Τις με τα μαθηματικά δεν το παρασκευάζω. Ναι, λέμε. 32 χρόνια. Ναι. 32. Ας τα λαμβάνε, πώς περνάει. Χάνω, τελευταίος. Εγώ, ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια, επειδή στο Μιλιό δεν είχα πάει ποτέ. Δεν ήμασταν καν εδώ, δηλαδή, ήμασταν Γερμανία. Ήρθαμε το 98, δηλαδή, και με είχε πάει η μάνα μου. Και ήταν στα κλεισίματα, μετά αφού είχε πάρει φωτιά, έτσι δεν είναι. Ναι, φωτιά είχε πάρει το 82-83, είχε ξαναστηθεί. Ναι, τέλος πάντων. Και εγώ μετά το θυμάμαι. Και ξαναπήρε φωτιά. Είχαμε πάει ένα τρίμηνο. Όχι. Και πάμε μέσα, ξέρω εγώ, και ήταν άδειο, ρε φίλε. Γιατί πρέπει να. Μετά από κάτι μήνες πρέπει να έχει κλείσει. Okay. Οπότε μέσα από το βίντεο, ρε φίλε, είδα και εγώ ότι ήταν τέλος πάντων το Μινιόν. Γιατί άκουγα Μινιόν, αλλά ξέρεις, το είχα δει. Ναι. Στα. Ουσιαστικά δεν ξέρεις τη δόξα του. Δεν ήξερα τη δόξα, ναι, αυτό ισχύει. Εντάξει, πιστεύω γέλασες και εσύ σήμερα εδώ. Έκανα τα προβλήματα. Αλλά εγώ περιμένω τα τουρνουά. Θα που είπες περίμενε. Α, περιμένεις και εσύ τουρνουά. Εσύ πάλι. Εγώ λέω να μας πούνε και στα σχόλια, αν το ζητάει και ο κόσμος. Θάνω τουρνουά. Ναι, μέσα. Μέσα, μέσα. Δεν ξέρω. Εντάξει, θα το δούμε. Ας πω τουρνουά, οτιδήποτε, έτσι. Είτε είναι πλατφόρμα, είτε είναι fight, οτιδήποτε. Σε βίντεο λέτε τώρα, το κάνουμε βίντεο δηλαδή. Όχι, σε event. Θα δούμε, θα δούμε. Είναι event που θα μαζευτεί κόσμος, με δώρα, σε χώρο. Ξημερώσουμε, ρε μαλάκα. Δεν πειράζει. Καλά, θα το συζητήσουμε. Θα γίνει. Εδώ είσαι από το πρωί. Θα γίνει, χαμός. Ποιο πρωί, μωρέ. Θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, παιδιά. Μην πλατιάσουμε άλλο. Νομίζω ότι ό,τι είχαμε να πούμε και να δείξουμε το δείξαμε και πολύ καλά κιόλας και γουστάραμε όλοι. Εγώ να συμβηθώ καλά Χριστούγεννα και η παρέα εδώ. Αυτό το βίντεο, επειδή πιστεύω ότι είναι ένα βίντεο που θα γράψει ιστορία όπως έγραψε και το επεισόδιο της Ιτότσου πριν από 2 χρόνια, θα ήθελα να το υποστηρίξετε, να κάνετε ένα share, να το δουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να υπάρχει ο αυτός τους εκεί μέσα. Να το δουν, να χαρούν, να το γουστάρετε εσείς. Ένα like, ένα σχόλιο, γενικά ένα subscribe αν είστε νέοι φίλοι του καναλιού. Ναι, αρέσουν αυτά στον αλγόριθμο, αρέσουν. Βέβαια, και πιστεύω ότι σήμερα μπόρεσα με την παρέα εδώ που φώναξα και με αυτό το βίντεο που μου έδωσε αυτός ο άνθρωπος, ο κύριος Χρήστος, να έχω ένα πάτημα να δείξω κάτι το οποίο πραγματικά μας έκανε όλους να χαρούμε και παράλληλα να νοσταλγήσουμε. Λοιπόν, παιδιά, τους χαιρετάμε. Αύριο έχει βίντεο εορταστικό, εννοείται, σε re-console κάνατε, δεν μπορώ να σας αφήσω έτσι, δεν λέμε τι είναι βέβαια. Και θα τα πούμε σύντομα, εμείς θα λέμε όλοι εδώ κοντά, μια παρέα καλά, είμαστε. Λοιπόν, άντε, καλό φαγητό οι υπόλοιποι, ότι έχουν να πάνε σε τραπέζια σήμερα, έχετε τώρα να φύγετε. Τώρα ό,τι χάσαμε, προσπαθήσαμε και τα χάσαμε, τώρα τα ξαναπάρουμε σε 5 μέρες. Εγώ ήδη πεινάω, το ξέρετε αυτό. Ωραία, ωραία. Εγώ παραφάλω λίγο παστούρμα με κοκακόλα και τζατζίκι. Ωραία. Ωραία. Γεια σε πλησιάζει άνθρωπος. Έτσι, έτσι, θα κουστάρουμε. Οπότε, τα λέμε αύριο, παιδές. Λοιπόν, να είστε καλά και καλά. Γεια χαρά. Γεια σας.